Τότε την έψαχνα και λέει την έβγαλε, δεν ξέρω, πήγε, νομίζω πίσω από τα βιβλία, γαμώτο. Δεν ξαναδιαβάζω λέει βιβλίο. Και τελικά έχει βγει έξω μωρή κακομοίρα. Αλλά να έχει κατέβει κάτω, ξέρω εγώ. Καλά και εγώ δεν το πολύ μπορώ το έντομο. Γιατί ποιος θα μπορεί. Έχει γεμίσει ρε θεία το Ηράκλειο με τέτοιο. Με κατσαρίδες. Κι εγώ. Εγώ δεν συγχαίρομαι τις κατσαρίδες. Γιατί τις σκέφτεσαι ρε λαμόγιο. Εσύ ανώμαλος. Άλλο εγώ. Του μάλλον, χαίρεσαι. Το βγάλω, μπορεί να γίνει virtual. Τι να γίνει λέει. Virtual. Και καλά. Τι είναι το virtual? Έχω δει ένα βίντεο όπου είναι Πούτι? Τι είναι βέβαια το virtual? ήτανε, πώς πες. Ναι, ότι είχα μια τέτοια, μια ταραντούλα